Φίλες και φίλοι, καλή σας ημέρα. Και πάλι για πέμπτη συνεχή χρονιά ξεκινάει η εκπομπή Ορθοδοξία, Γένος και Παράδοση. Δεν θα μπορούσε να έχει καλύτερη αρχή, φίλες και φίλοι, και θα το δείτε σε λίγο, γιατί στην πρώτη εκπομπή αυτής της περίοδου 1999-2000, στο ξεκίνημα δηλαδή της νέας χιλιετίας, ίσως να μην το πιστεύω κιόλας καλά-καλά, έχω δίπλα μου τον μεγάλο άρχοντα πρωτοψάλτη της Αγιωτάτης Αρχιεπισκοπής Κωνσταντινούπολεως, το μεγάλο δάσκαλο Αθανάσιο Καραμάνη. Νιώθω και τιμή και χαρά, αλλά και συγκίνηση, γιατί έχω αυτό το ιερόν τέρας της μουσικής μας κοντά μου. Αυτόν τον άνθρωπο που το διαβάζουμε όλοι, αυτόν τον άνθρωπο που τον ακούμε όλοι, έχω τη χαρά να έχω στην πρώτη μου εκπομπή. Δάσκαλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας κάνεις την τιμή να είσαι και στην Κρήτη αλλά και στην εκπομπή που έχει τίτλο Ορθοδοξία, Γένος και Παράδοση, για να μιλήσουμε για τη μουσική μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Δεν θα κάνουμε ούτε προλόγους μεγάλους, ούτε θα μιλήσω για τη ζωή και το έργο του Αθανασίου Καραμάνη, ο οποίος είναι γνωστός της Πάσιν. Και μάλιστα και εκτός Ελλάδος, όπου υπάρχει Ορθόδοξος, όπου υπάρχει Ορθόδοξος ναός και Ορθόδοξη εκκλησία, ο Αθανάσιος Καραμάνης είναι και γνωστός, αλλά και μπορώ να πω ότι μέσα από τα βιβλία του οι περισσότεροι ψάλλουν. Δάσκαλε, αυτή τη στιγμή όμως μας παρακολουθεί ένας κόσμος που μέσα σε αυτούς είναι και ιερείς και ανώτεροι και κατώτεροι και ψάλτε, αλλά και απλός κόσμος. Έλεγα στις εκπομπές, λίγο πριν κλείσει αυτή η εκπομπή τον Ιούνιο, ότι σήμερα δεν μπορούμε να διακρίνουμε, όχι μόνο στη μουσική μας, σε πολλούς τομείς, αλλά κυρίως στη μουσική μας. Δεν ξέρω αν αυτό σημαίνει απεσιοδοξία και κάτι άλλο, αλλά δεν μπορώ να διακρίνω έναν Ιάκωβο, έναν Πρίγκο, ένα Καραμάνη. Και θα ήθελα να ξεκινήσω από αυτή την ερώτηση. Πού οφείλεται αυτό, δάσκαλε? Διότι πεθαίνουμε και η διαδοχή δεν ακολουθεί. Είναι λιγότεροι, όχι τόσο επιτυχής, πώς αλλιώς να το πούμε, τι να κάνουμε. Από τον προηγούμενο αιώνα διαβάζουμε, το ίδιο θέμα συζητούσαν, όσο υπάρχουν οι παλιοί, οι οποίοι σιγά σιγά χάνονται, να προλάβουμε. Και ακόμη ας διαβάσουμε τον Αριστόξενο, τι λέει τότε ο Αριστόξενος. Πάλι το ίδιο θέμα, αυτό που μου ρωτάς. Λέει ο Αριστόξενος: η μουσική κρίνεται και θεωρείται ως αισθητική οντότητα, κυριαρχωμένη από αισθητικούς, δομικούς, λειτουργικούς κανόνες. Τη μεν ακοή κρίνουμε τα των διαστημάτων μεγέθη, τη δε διανοία θεωρούμεν τα στούτων δυνάμεις. Διούν εθεστήνε ακριβώς κρίνειν, ημείς δαρχάς πυρώμεθε λαβήν, απάστας τα εμπείρης εν μουσική και τα εκ τούτων συμβαίνοντα αποδεικνύνε. Των δε μουσικών σχεδόν έχουσα αρχής τάξην ή της αισθήσεως ακρίβεια, φυσική γαρδίτινα αφαμένη εμείς, την φυσική κίνηση της φωνής κινείστε και ουχή ως έτυχεν διάστημα τυθένε. Και τούτον αποδείξε πυρώμεθα λέγειν ομολογουμένας της φαινομένης κι ου καθάπερ οι αλλοτριούντες, και τη μεν ακοής αίσθησιν
εκλίνοντες οσούσαν ούκα ακριβή, νοητάς δε κατασκευάζοντες αιτίας και φάσκοντες λόγους τεινάς αριθμών αλωτριωτάτους και εναντιωτάτους της φαινομένης. Από την αρχαιότητα μιλάνε για τους εμπειρούς. Αυτούς, λέει, ακούμε εμείς, διότι δεν είναι δυνατόν ο έμπειρος να ακούει φαύλα και να λέει εφ. Και οι Βυζαντινοί και το 19ο αιώνα αναφέρονται πως σιγά σιγά φεύγουν οι παλιοί και επομένως τα παίρνουν μαζί τους. Αλλά και όταν έγραψα το έργο μου, το επτάτο μου, ένας Κωνσταντινοπολίτης, διαβάζοντας το έργο, είπε πω τι έκανε ο άνθρωπος, τι μπορούσαν να γράψουν οι δικοί μας και τα πήραν μαζί τους. Το ίδιο πρόβλημα πολλές. Υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Μάλιστα. Δάσκαλε, να ρωτήσω κάτι. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν έχεις άλλη άποψη και θέλω να την ακούσουμε. Η βυζαντινή μουσική είναι μία? Μία φυσικά. Μάλιστα. Μπορώ να είναι. Γιατί υπάρχει σχολή αθηναϊκή, πατριαρχική, αγιορείτικη, εκείνο το άλλο? Ακούω, αγαπητέ Γιάννη. Δυστυχώς, όπως ξέρετε, το έθνος των ελληνικών πέρασε από πολλές δοκιμασίες. Την αρχαιότητα την πολεμήσαμε εμείς Έλληνες. Την πολεμούσαν οι εχθροί. Καλώς. Καλώς, εχθροί. Αλλά την πολεμήσαμε και εμείς, την καταστρέφαμε. Δεν αφήσαμε και τα κεφάλια, αν σπάζουν, τα σπάζαμε. Τα χέρια, ξέρω εγώ. Μόνο εκείνο που δεν μπορούσαμε να τα σπάσουμε, δεν τα σπάσαμε. Τα κάψαμε. Να σκεφτείς, κάποιος καθηγητής της φυσικής, μιλώντας εγώ για όπως τώρα, για τη μουσική, μου λέει, κύριε Καραμάνη, μιλάτε για τον τόνο. Για ποιον τόνο όμως αναφέρεστε? Διότι το βιβλίο που διαβάσατε, λέει, είναι από μεταγλώτης εγγλέζικου κειμένου. Όταν άκουσα, λυπήθηκα για λογαριασμό του και του απαντώ, τον τόνο που λέτε εσείς, λέω, που λέω εγώ, που λέμε όλοι, δεν υπάρχει άλλος τόνος. Και βέβαια στεναχωρέθηκε. Κατάλαβε την κάφα του. Διότι ο τόνος από την αρχαιότητα μας λέει ο Αριστόξενος, Ευκλήδης και όλοι, και οι Βυζαντίνοι, είναι ίδιο της φύσης του ανθρώπου. Τα δαμ, αυτός είναι τόνος. Δεν υπάρχει άλλος και δεν χρήζει εκπαίδευση. Δεν χρήζει εκπαίδευση αυτός. Είναι μέσα στη φύση. Αντίθετα όμως, το ημιτόνιον τεχνικό γράφτο, διότι η μισό του τόνου χρήζει εκπαίδευση. Για δυο της εκπαιδευμένης μελωδιτόνεστη. Λένε Βυζαντίνοι, που είναι αρχαίοι. Τότε εμείς έχουμε πελαγώσει και δεν ξέρουμε τι υποστηρίζουμε. Αυτό γίνεται. Και ο καθένας έχει τη σχολή του. Εγώ δεν σκέφτηκα να κάνω σχολή. Απλώς έκανα το καθήκον μου να διδάξω, όπως τώρα αυτά που συζητάω, προσπαθώ να τα περάσω και στους άλλους όσοι θέλουν. Οι έχοντες ό,τι ακούει, ας ακούσουν. Δυστυχώς δεν υπήρχε, ας πούμε, μια μέριμνα εκ μέρους της πολιτείας ή της εκκλησίας ώστε να υπάρχει μια σχολή. Δεν υπήρχε. Έμεινε σχολή του Νελέα, σχολή του Ιακώβου, σχολή του Καραμάνη, σχολή του Τελαδόρου και ούτω καθεξής. Κατά τον Αθανάσιο Καραμάνη
ποιος είναι ο τρόπος του ορθώς ψάλιν από όλα αυτά? Το ορθώς ψάλιν, αγαπητέ μου, και πάλι από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, η μουσική είναι επιστήμη μέλους, λέει ο Αριστίδης, ο Κοντιλιανός. Στοιχεία δε αυτής της μουσικής είναι η ευρυθμία και ευμέλεια των διαστημάτων. Όταν υπάρχει η ευρυθμία, γιατί χωρίς ρυθμό δεν λέγεται μουσική. Γιατί δυστυχώς υπάρχουν μερικοί που λένε τα χειρουργικά δεν θέλουν χρόνο, δεν θέλουν ρυθμό. Πολύ σημαντικό. Για όνομα του Θεού. Μα μη υπάρχοντος ευρυθμία δεν υπάρχει μουσική. Είναι σαν να είναι πεθαμένο πτώμα. Καλός, όμορφος. Εμένα η γυναίκα μου που πεθαίνει σαν κούκλα ήταν. Αλλά πεθαμένη. Πεθαμένη. Τι να έκανε. Ευρυθμία λοιπόν και ευμέλεια των διαστημάτων. Διότι τρία είναι τα γέννη, πρώτον των διάτονων και πρεσβύτατων θεταίων. Πρώτον τε αυτού ή του ανθρώπου φύσης πρώτην χάνει και της απαιδεύτης παντάπαση μελωδητών. Ποιος? Ο τόνος. Ο τόνος, όχι το μέλος, το διάτον, όχι, πέρα πλέον είναι η επιστήμη, αλλά ο τόνος. Δεύτερον δε το χρωματικό, τεχνικό γάρα αυτό, χρήση παιδεύση, διότι της παιδευμένης μελωδίτης. Τρίτον δε και ανώτατον πάντων το εναρμόνιον. Ο περιστή ημιτονίου ήμιση και είναι ακριβέστερον και είναι στοιχείων μέτρησης και του τόνου και του ημιτονίου και του τριημιτόνου, το οποίο ενεργεί επί των συγκερασμένων διαστημάτων στη μελωδία, ως την κλίμακα, ως φωνητική έλξης που, όπως λέει ο μεγάλος θεωρητικός του Βυζαντίου Μανουήλ Βρέλιος, άλλος φθέγγονται οι φθόγγοι ως διαστήματα, ένα αναβάσει και άλλος εγκαταβάσει. Και τούτο είναι όπερο ονομάζεται μελική ποιότητα, μελωδική ποιότητα των φθόγγων, όχι της κλίμακος. Ο Νικόλαος Παγανάς, ένας νεότερος προηγουμένου αιώνα θεωρητικός, οποίος ήταν σημείων αντιλιγόμενων, διότι και αυτός έπεισε έξω σε άλλα πράγματα, αλλά σε τούτο όμως του είχε πιάσει. Το μεγαλύτερο λάθος του Χρυσάνθου ήταν, λέει, η κλίμακα. Απορούμε. Γιατί δεν θέλησε να συμμορφωθεί με την κλίμακα των αρχαίων, δηλαδή του Πυθαγόρα? Την βρήκε κακή, ακανόνιστη, ή μήπως επειδή συμβαίνει να είναι όμοια με αυτήν του Μπαχ, της ευρωπαϊκής μουσικής, εφοβήθη τάχα μήπως η παραδοχή αυτής της κλίμακος του μεγάλου Πυθαγόρα, που είναι όμοια με αυτή, βλάψει το μελωδικό σύστημα. Δεν θα ήθελε πέσει σε αυτές κρίσεις και αποφάσεις. Ο Χρύσανθος, ο Εκμαδίτων, εάν γνώριζαν άλλο θέμα είναι κλίμακα, υπό την έννοια κτίζουμε τους θόγκους ένα πάνω στον άλλο, κάθετα προς τα πάνω, κάθετα προς τα κάτω, και άλλο μελωδία ήχου. Δάσκαλε, να σε διακόψω. Κάνουμε μάθημα τώρα. Εγώ γι' αυτό σε έφερα σήμερα εδώ. Επειδή κάποτε από τηλεοράσεως σε είδα και σε ήκουσα εγώ να λες ποιες κλίμακες, ρε παιδιά? Μία είναι η κλίμακα. Μας κοροϊδεύουν οι ξένοι. Θέλω να το πεις εδώ. Η κλίμακα, όπως είπαμε, η διάτονος, η φυσική, όπως την είπε ο ίδιος ο Πυθαγόρας, αλλά και τι λέει η μουσικολογία ολόκληρη. Ναι. Η κλίμακα του ντο, ας πούμε, μίσον,
ματζόρε, δεν θέλει να τη διδαχθείς. Ο φυσικός άνθρωπος θέλοντας να τραγουδεί, εν αγρία καταστάση, θα αρχίσει από τόνο, θα πορευθεί εις τόνο και θα τελειώσει σε ημιτόνιον. Γιατί έρχεται άλλος νόμος, του τετραχόρδου, φυσικός νόμος. Δεν μπορείς να πας παραπάνω, γιατί είναι παράφωνο το άλλο. Επειδή όμως η φωνή, η φύση δεν σε οδηγεί σε παράφωνα διαστήματα, θα σου κρατήσει εκεί πέρα στο ημιτόνιο για να κάνεις το τετράχορο των 30 ηχητικών μορίων. Νόμος. Αν θυμάμαι καλά, είχες πει αυτά ακούνε οι Ευρωπαίοι και μας λέτε τι λέτε βρε παιδιά. Ακριβώς. Ναι, αυτό θέλω να μας. Ακριβώς. Διότι όταν καθόμαστε τώρα και ακόμη επιμένουμε να λέμε ότι ο βου ίσον ο μη και ο ζω ίσον ο σι, είναι ελάσσονα διαστήματα. Μα αυτοί οι άνθρωποι, τέλος πάντων οι Ευρωπαίοι, η μουσική βέβαια, είναι επιστήμονες. Επιστήμονες, βεβαίως. Μα σας παρακαλούμε, μην επιμένετε σε αυτά τα πράγματα. Ξέρετε τι λέτε, αν ξέρατε τι λέτε, δεν θα τα λέγατε. Δεν ξέρετε τι λέτε. Δηλαδή, τα διαστήματα αυτά που είναι στο πιάνο απάνω, λέτε ότι τα δυο αυτά διαστήματα είναι παράφωνα κατά εσάς. Και επομένως δεν δέχεστε αυτό το όργανο. Μα απάνω σε αυτό το όργανο ολόκληρη μουσικολογία της ανθρωπότητας έκτισε οικοδόμημα μουσικό. Ακούγεται σε όλους τους ανθρώπους. Και εσείς λέτε τώρα, εν αγρία σας φυσικά. Τόσο σας κόβει. Και είπα στο δικό μας μουσικολόγο, τον κύριο Στάθη, κύριε Στάθη, γιατί μου είπε δεν μας καταλαβαίνουν. Αγαπητέ Στάθη, δεν μας καταλαβαίνουν αυτοί ή μήπως δεν ξέρω εμείς τι υποστηρίζομαι. Και το έκλεισε το στόμα βέβαια ο κύριος Στάθης. Να, τα λέω εδώ και θα τα ακούσει, ας μου κάνει μήνυση. Ας μου κάνει μήνυση. Διότι έμαθα ότι με κατηγορεί και όχι μένα μόνο, φτάνει μέχρι Ιάκωβο, ότι είμαστε αμανετζίδες εμείς. Και στέκεται ότι μέχρι τον Γιώργιο Βιολάκη ήταν το ύφος το πατερικό, λέει, μετά χάθηκε. Χωρίς σεισμό, χάθηκε όμως. Και λέει, και ποιος ψάλει καλά τότε, τον λέει κάποιος σε αυτόν που τα έλεγε αυτά τα πράγματα και έβριζε τον Καραμάνη κλπ. Φυσικά δεν υπήρχε απάντηση. Αλλά εγώ το λέω τώρα τον κύριο Σάλη. Μα ο Βιολάκης απ' έξω προσελήφθη. Έξωθεν, δεν ήταν πατριαρχικός. Βρήκε τον Ιάκωβο Ναυπλιώτη, ο οποίος πήγε από 14 ετών στο πατριαρχείο, ήταν παιδάκι δηλαδή, τον προηγούμενο αιώνα, που 20 ερδεστηνών, ίσως και Κωνσταντίνων, Ιωάννην, και ο Βιολάκης τον έκανε γαμβρό, επιθυγατρή τον Ιάκωβο. Και ο Βιολάκης παραιτήθη για τον Ιάκωβο, ποιος είναι το κολοσσός. Και μάλιστα με αριστερόν τον Κλάβα, ο οποίος δυστυχώς ο καημένος με μια παλαιορόστια πέθανε νωρίς και έμεινε πάλι αναλόγιο, το πατριαρχείο χωρίς διάδοχο και αναγκάζει και παίρνει το Βιγκόπολο, Θανάσιο Βιγκόπολο απ' έξω, ανάγκη των πραγμάτων. Αλλά ο Ιάκωβος ήταν συνέχεια των προηγουμένων του Δυστινού. Κάποιος εδώ η Κοντούτης είπε σε κάποιον τότε η Κουσάριν που ήρθε από τα βάθη της Μικράς Ασίας, ο οποίος νεαρός είπε, λυπάμαι που δεν πρόλαβα τον Ραδιστινό, και του λέει, άμα άκουσες Ιάκωβον μη λυπήσει. Κουβέντα, Εδώ θα αναφερθώ και σε κάτι άλλο. Ο Κύριος και αγαπητός κατά τα άλλα
Απόστολος Βαλεντράς, σε μια συζήτηση που κάναμε, όλος ξαφνικά άρχισε να ομιλεί και να λέει και να διατείνεται ότι το ύφος, το πατριδικό, και το μέχρι βιολάκι. Και αφού είπε, τελείωσε κάπου. Τελείωσε, λέω, Απόστολε. Θα σου διηγηθώ τώρα μία ιστοριούλα που την άκουσα από τον 8ο Κουντούτη, τώρα που διώχθηκε από τους Τούρκους μετά το 65, ονόματι Κιουπελή Άνθιμο. Αυτός που είπε, λυπούμε που δεν ήκουσε Ραζιστινό. Ναι. Αυτός ο άνθρωπος τόσο μαγεύθηκε από τον Ιάκωβο, ώστε πήγε να γίνει μαθητής, ενώ δεν είχε προσόντα φωνητικά κλπ, μόνο και μόνο για να είναι κοντά του. Και είπε ότι αυτός είχε 3 έρωτες στη ζωή του. Το μεγάλο Βενιζέλο, τότε γύρω από το 20, που πήγαν τα στρατεύματά μας και κάναν παρέλαση στην Κωνσταντινούπολη. Τον τρίτο, το ματεράκι, Ιωακήμ τον τρίτο. Και τον μεγαλοπρεπή Ιάκωβο ναυπλιώτη. Και να το δάκρυ, το Άνθιμο Κιουπέλη. Ποιος μάλιστα μου έδωσε μια φωτογραφία που ήταν μαζί με τον Ιάκωβο, μου λέει, εμένα θα μου βγάλεις από μέσα. Θα βγάλεις τον Ιάκωβο αν τον έχεις. Και τον έχω, τον Ιάκωβο. Αυτός λοιπόν που μαγεύθηκε με τον Ιάκωβο, αλλά γιατί μόνο αυτός. Μα εμείς γνωρίσαμε Κωνσταντινοπολίτες, αγαπητέ μου, που ήρθαν μετά την καταστροφή. Τον Πρίγκο, δάσκαλε. Μα τι Πρίγκος και τι, Όχι. λέμε για το λαό που ήρθανε και μιλούσαν με θαυμασμό για τον Ιάκωβο ναυπλιώτη. Και που σαν αποτέλεσμα είναι ο Πρίγκος. Ήταν ο δικός μου, ο ιδιαίτερα, ας πούμε, δάσκαλος μου, Χαράλαμπος Ανιστιάδης, από το οποίο έμαθα να ψάλω. Ήξερα μουσική. Περισσότερη μάλιστα θεωρητική είχα κατάρτιση εγώ από αυτόν. Αυτός όμως έψερε, εγώ φώναζα. Πώς να το κάνουμε, πώς να το κάνουμε. Και επανέρχομαι, δάσκαλε, στην ερώτηση. Άρα δηλαδή, χωρίς να μας πεις συγκεκριμένη απάντηση, μας οδηγείς στο γνήσιο ψαλτικό ύφος, στον Ιάκωβο απευθείας. Ναι, αγαπητέ μου. Θα σου πω το άλλο. Τι είπε ο αγαπητός μας σήμερα, μακάριος Περιστέρης. Πριν πεθάνει φυσικά τα είπε. Ήμουν στην Κύπρο, μεγάλη εβδομάδα, και μου λένε ο κύριος Περιστέρης παρουσιάστηκε στην τηλεόραση και είπε, πού τα βρήκαν αυτά οι Θεσσαλονίκης. Εγώ ψάλτω και κραγάριο του Πετρολαμπαδαρίου από το βιβλίο και είμαι μαθητής του, ψάχω και υπερηφανεύομαι γι' αυτό κλπ. Πού τα βρήκαν οι Θεσσαλονίκης, και εννοούσε φυσικά εμένα. Και τον απαντώ από το ράδιο της Κύπρου και του λέω, κύριος Περιστέρης ψάλει κατά μητροφωνίαν, κατά τους Βυζαντινούς, και παραλλαγή. Δεν ψάλει κατά μέλος. Διότι ο δάσκαλος για τον οποίο υπερηφανεύεται, Κωνσταντίνος Ψάχος, αείμνηστος, ή το θεωρητικός, δεν είναι το ψάλτης. Ούτε στην Κωνσταντινούπολη επιχείρησε να ψάλει, και όπου θέλησε η Εκκλησία να τον επιβάλλει, πήγανε επίτροπε, θέλετε να τον πληρώνουμε, να τον πληρώνουμε, αλλά να τον ακούμε όχι. Αλλά και στην Αθήνα που ήρθε νεότατος τότε, δεν ανέβηκε σε στασίδι, και όχι μόνο. Ο πρώτος στη τάξη μαθητής του Χατζηθεοδόρου Δημήτριος
ακούγοντάς με διδάσκω την κλίμακα, μου λέει, κύριε Καραμάνη, εσείς από την αρχή, από την κλίμακα, διδάσκετε διαστήματα, διδάσκετε ύφος, ρυθμό, διδάσκεται ήχον. Εμείς τόσα χρόνια, 30 χρόνια, στην κλίμακα την ακούγαμε και τις μελωδίες ας το πιάνω απάνω. Δεν λέγεται. Το πιάνο είναι, δεν λέει ψέματα. Η φωνή μπορεί να πει ψέμα, χωρίς να είναι ψέμα. Αλλά το πιάνο είναι αυτό. Γιατί το πιάνο εγγράφει για την τετράφωνη μουσική που θέλει τους τόνους να είναι συγκερασμένοι, διότι 4 μαζί σαν άκουσμα θα δώσουν ένα αρμονικό άκουσμα. Κάθε παρέλκυση, κάποιο από αυτούς θα είναι εις βάρος της αρμονίας. Αλλά μελωδία έχουμε, ποια είναι που άλλος φεύγει διεφθόγγι και άλλος. Και έκανε που λέτε τότε πώς ψάλλει ο κύριος Περιστέρης και πώς ψάλλουμε εμείς που είμαστε μαθητές ψαλτών και όχι θεωρητικών μόνο. Και Κύριε και ξαπρώσε. Έτσι ψάλλει ο κύριος σήμερα Μακαρίτης. Ο Καραμάνης το ίδιο πράγμα λέει. Κύριε και ξαπρώσε. Εδώ είναι μέλος πλέον. Έχει ποιότητα. Εδώ είναι οι οξύες. Εδώ είναι οι 4 βαρίες. Βαρίες σκέτη. Του βάρους επώνυμη. Βαρία με όπισθεν στίξη. Κράτημα. Που σημαίνει μακρόν. Σε σχέση με την άρση που είναι βραχής. Μας είπες, δάσκαλε, για τον Κωνσταντίνο Ψάχο και μου ήρθε στο μυαλό μου ο Σίμων Καράς. Το ίδιο είναι. Άλλη σχολή. Το ίδιο είναι. Δεν είναι το ίδιο. Η ίδια σχολή. Το Ψάχο. Αυτή είναι συνέχεια. Δεν είδες τον Καρά έψελ πουθενά. Όχι. Λοιπόν, πώς μπορεί να μιλεί τώρα για σχολή δική του. Για σχολή. Έκανε τη σχολή δική του, αλλά με βάση συγκερασμένα διαστήματα. Τρέμω τώρα που το ακούω. Είπα πώς. Αυτά λέει ο Καραμάνης. Μα αυτά λέει ο Καραμάνης, αυτά είναι αλήθεια. Όταν δεν κατάλαβε ότι ο βαρύς είναι βαρύς δια το χθαμαλών του τόνου και το βαρύ του μέλους, ότι ο λέγετος είναι βαρύς και του βάρους επώνυμος δια το χθαμαλών του τόνου και το βαρύ του μέλους, και λέει ο Μακαρίτης τώρα, Καρά, τι βαρύς το δεσπότη κύριε, μάλλον λέγετος είναι. Λέγω στον κύριο Λικούργο Αγγελόπουλο, τον οποίο αγαπώ και εκτιμώ για τη δραστηριότητά του. Δεν είναι σημασία τι υποστηρίζει. Του είπα όμως, αν δεν έλεγε μάλλον λέγετος είναι, θα πήγαινα να το πιάσει στο χέρι. Μπράβο, αυτό είναι. Είναι λέγετος. Ο οποίος λέγετος είναι βαρύς και το βάρος επώνυμος. Το χθαμαλών τόνο και το βάρος. Άλλο θα λέει μάλλον, πάμε πάλι στα του Χρυσάνθου, ή μεν υποτιθεί ο πρώτος ήχος έχει τον γετόνο ίσον, ο πλάγιος του πρώτο έχει τον πάτον ίσον. Εδώ είναι μάτια βγάζουν αυτά τα λάθη, αγαπητέ Γιάννη. Μάτια βγάζουν. Όμως αυτά τα λάθη, δάσκαλε, με ειδοποιούν ότι πρέπει διδάσκονται και αυτοί έχουν πέρασει σήμερα, αυτοί οι άνθρωποι. Τι να κάνουμε μέσα στην τύφλα, τι περιμένετε τώρα, να βρείτε φως. Αυτό, όπως είπες, από αυτό πάσχουμε. Όπως είπες προηγουμένως, δεν αντιλέγει κανείς περί των δραστηριοτήτων του κ. Λικούργου Αγγελόπουλου. Αλλά όμως εμείς, το ζητούμενο στην εκπομπή σήμερα είναι αυτός ο άνθρωπος αποδίδει πιστά τα διαστήματα, αποδίδει πιστά την παράδοση. Δεν την ξέρει. Για τον Αγγελόπουλο. Ναι. Δεν την άκουσα. Ο θείος του ήταν ψάλτης. Βυσσετιονό. Λοιπόν, αλλά έψαλε σε διαστήματα συγκερασμένα.
έψαλε τετράφωνα. Αυτά άκουσε δηλαδή. Ο μικρός, ναι. Όταν πέρασα εγώ από τον πύργο της Ελίας, αυτό το παιδάκι. Λίγο πολύ, κάθε ένας έχει τον εγωισμό του. Ο Καραμάνης τότε έπαιρνε 3 φορές περισσότερο από ό,τι έπαιρνε ο θείος του σε χρήματα. Αλλά ο Καραμάνης είναι Μακεδόν τώρα. Και κάποτε είπα, σταθείτε όλοι, Μακεδονία είναι πνιγμένη από εσάς. Να κάνουμε ένα διάλειμμα, δάσκαλε. Βρήκατε, λέω, τώρα που πληρώνετε και σας στροχωρεί. Ένα διάλειμμα και επαναρχόμαστε. Μείνετε κοντά μας, σε λίγο και πάλι ο Θανάσιος Καραμάνης. Είναι πολύ σημαντικά αυτά τα οποία λέμε σήμερα. Δεύτερο μέρος, φίλες και φίλοι, της πρώτης εκπομπής για την περίοδο 1999-2000 και επαναλαμβάνω ότι έχουμε ιδιαίτερη ξεχωριστή τιμή στην πρώτη μας εκπομπή να έχουμε κοντά μας το δάσκαλο Αθανάσιο Καραμάνη. Δάσκαλε, κλείσαμε το πρώτο μέρος μιλώντας για τις σχολές και μάλιστα πολύ ωραία έφερε στη συζήτηση προς το χιούμορ, γιατί πραγματικά αυτά είναι για γέλια, όλα αυτά. Ήθελα όμως πριν περάσουμε να μιλήσουμε για κάτι καινούριο που ετοιμάζεται, να κλείσουμε αυτή τη συζήτηση και να επαναλάβω πάλι ότι όσα μας είπατε μας οδηγούν σε ένα δρόμο που λέγεται πατριαρχικός ναός, πατριαρχική παράδοση, πατριαρχικών ύφος. Έτσι. Ήθελα όμως 2 λογάκια, γιατί κάποιος είπε δεν υπάρχει, λέει, πατριαρχικό ύφος. Τι είναι? Δεν υπάρχει πατριαρχικό ύφος. Υπάρχει, λέει, υπάρχουν αυτά τα σύμβολα, οι χαρακτήρες, τους οποίους άμα τους εκτελέσεις σωστά, αυτό σημαίνει ότι είπαμε τη μουσική μας. Πολύ σωστά. Ήθελα έτσι κάτι να πεις και να κλείσουμε όσον αφορά υπάρχει ύφος και ήθος στη μουσική εκτέλεση. Γιατί λένε μάλιστα, γράφει και σε ιεροψαλτική εφημερίδα, τι διατείνεστε πατριαρχικών και εκείνο και το άλλο. Μία είναι η ψαλμοδία. Τόσο ξέρουν, τόσο λένε. Δυστυχώς οι ψάλουν μεν, αλλά δεν κατέχουν τα πρέποντα από πλευράς θεωρητικής και πρακτικής, τα πρέποντα, τα αναγκαία, τα μυστικά τα λένε, ας πούμε. Δεν τα κατέχουν. Αλλά ο καθένας, έτσι το έλεγε ο δάσκαλός μου, ο άλλος έλεγε, ο δικός μου το έλεγε έτσι. Ώρα και Καραμάνης, Λικούργος, Κατσιφής κλπ. Αν δεν είναι έτσι τα πράγματα. Σας είπα 4, η Βυζαντινή, 4 βαρίες. Μία χρησιμοποιήσε ο Χρυσάνθος. Οι άλλες 3, αυτά είναι καλοπιστικά σημεία. Λέγει ο μεγάλος Γαβρίλη ο Ρωμόναχος, Γάλλος, μέγας δομέστικος. Εκ του σχήματος και της ενεργείας εκάστου έκαστον το όνομα Ήλιφεν. Ονομάστη βαρία, διότι και το σχήμα αλλά και η ενέργειά της του βάρος υπόνυμη. Μετά από την οποία πρέπει να συνεχίσει ή ταυτόφων ή κατιόν χαρακτήρ του αυτού συλλαβικού γράμματος. Βαρία, με όπισθεν στίξη, κράτημα, εξού και κρατήματα, εξού και τερερε τρίσιμο, τενένα τρίσιμο. Πώς ήρθαν αυτά με τη ζώσα παράδοση σε τρίσιμα και εξάσιμα μέτρα ψαλόμενα, ενώ τα έγραψαν οι διδάσκαλοι του 19ου αιώνα σε δίσιμο και τετράσιμο. Πώς ήρθαν όμως αυτά? Πώς τα έλεγε ο Πρίγκος έτσι? Πώς τα έλεγε ο Ιακώβος έτσι? Πώς τα έλεγε ο Ορδεστινός έτσι? Πώς θα αρνηθούμε την παράδοση της Ζώσα, που είναι
ο καλύτερος μάρτυρας. Ο καλύτερος μάρτυρας. Να παραγνωρίσουμε την ευμέλεια των διαστημάτων, την ευρυθμία του μέλους που είναι η επιστήμη. Δάσκαλε, αυτό που έκανε ο Καράς, που πήρε κάποιους χαρακτήρες από την παλιά εγγραφή και τους επανέφερε και έγραψε ένα θεωρητικό με πολλά από τα παλαιά. Το να πάρω από εκεί και να γράψω, τι γράφω όμως, τι είπε. Είπε ότι έχουμε 4 βαρίες. Δεν τον άκουσα εγώ να πει τέτοιο πράγμα. Είπε να αναλύσει αυτές τις βαρίες. 3η βαρία. Δεξιά και αριστερά στίξη. Σείσμα. Εψολογιώδε. Σεισμός. Και το βάρος επώνυμη. Αλλά και φωνητικός σεισμός. Νηλεύει το τι είναι αυτή τη βαρία, όχι τη σκέτη βαρία, την οποία όμως μόνο αυτή έφερε η παροσημαντική του Χρυσάνθου. Τις άλλες βαρίες δεν έβαλε την οξία. Δεν έβαλε την οξία. Για την πεταστή την οποία λέει ο κ. Λικούργος, τόσο ξέρει, τόσο λέει. Αλλιώς είναι η μονόχρονη βαρύ αυτό πεταστή, αλλιώς ερμηνεύεται η δίχρονη πεταστή και η βαρία με στίξη είναι άλλη έκφραση, μακρόν το φθογκώσιμο αυτό σε σχέση με τον Άρσεν, το άλλο με 2 στίξεις, το άλλο με 2 στίξεις μπροστά, πίασμα. Πώς ήρθες στην από στόμα σε στόμα τι είναι τώρα, βαρύ έχει, αλλά έπρεπε να έχει 2 στίξεις μπροστά, πίεσμα, πιέζουμε τη φωνή μου αυτό και γίνεται η κατάβαση από συνεχή, γίνεται υπερβατή. Τώρα μπαίνουμε στο θέμα μας. Η άποψη του Καραμάνη είναι να επιστρέψουμε στα παλιά σύμβολα, να αφήσουμε την υπάρχουσα παρασημαντική και να πάρουμε μερικά ή να πάμε σε κάποια καινούρια? Όχι. Τα σύμβολα θα μείνουν όπως είναι, αλλά με την ποιοτική ερμηνεία. Για παρασημαντική εκείνη, με την παρασημαντική την οποία φέρνω εγώ τώρα στο φως. Την αριθμονευματική. Ωραία. Την άκουσαν στην ομιλία σας, ναι. Την ακούσαν και στο ραδιόφωνο που κάναμε εκπομπές. Λένε, τι είναι αυτό το πράγμα? Θέλω να μας πει ο δάσκαλος τώρα που έχουμε 10 λεπτά στη διάθεσή μας, τι είναι αυτό το πράγμα? Είπα, αντί να έχουμε μια παρασημαντική μία άμεση αυτογκώσιμη, εγώ μετά από πολύ σκέψη και βάσανο απεφάσισα με βάση των αρχαίων το σύστημα που ήταν αλφαβητικό, υπό την έννοια των αριθμών αλφαβητικό, να βάλω αριθμούς αράπικους. Ο πα θα είναι πάντοτε 1, ο β 2, ο γ 3, ο τ 4 και 5, 6 ζώο, τέλος δε 7 ονί. Ο μέσος είναι χωρίς τονικό σημείο, ο άνω με οξύ. Ο μέσος δι χωρίς τόνο, ο άνω δι με οξύ, ο κάτω δι με βαρύ. Έχεις αμέσως τον Γιάννη. Να, Γιάννη βλέπω, Γιάννη μιλώ, ονομάζω. Και όχι, τι είναι εδώ πέρα, τι λένε εδώ τα κινδύματα, τι λέει το λίγο. Πρέπει να πάμε από την αρχή. Ναι, πρέπει να πάμε από την αρχή. Δεν μπορούμε να επερεφανευόμαστε για το υπάρχον μουσικογραφικό σύστημα του 19ου αιώνα, το οποίο το ονομάσαμε Βυζαντινό. Πού Βυζαντινό, αφού το 19ο γράφει και αυτό. Πώς το Βυζαντινό? Τι μπερδεύουμε το Βυζάντιο που έπεσε τόσους αιώνες πριν. Και από τότε η Εκκλησία επίσημος της Κωνσταντινούπολης, βιάστε να βρείτε μια παρασημαντική απλή καταλαβίστηκε για να σώσουμε το μελωδικό σύστημα, τον όγκο, το μελωδικό,
των ήχων, που είναι συνυφασμένη η μουσική μας για τα τροπάρια και τους ύμνους. Μάλιστα. Δάσκαλε, ερώτηση. Είπατε προηγουμένως για την πεταστή. Ναι. Καταργείται η πεταστή με το υπάρχον σύστημα? Δεν καταργείται. Αυτό θέλω να μας εξηγήσετε. Θα γραφεί ως σημείων καλοπιστικών. Ως σημείων καταλοπιστικών. Πεταστή. Πετάω τη φωνή πέραν της φωνής του Φουγκουσίμου. Πεταστή ανάποδη προς τα δεξιά. Με απλή που παίρνει τον πάει στο φθόγκο από τον προηγούμενο. Δηλαδή σέρνεται η προηγούμενος προς τον επόμενο, ο οποίος αγκαλιάζει στην άλλη περίπτωση δηλαδή χαϊδεύουμε τον ένα φθόγκο μετά τον άλλο. Την οξία, οξύνο, πέραν του φθογκοσίμου χαρακτήρος πούμε, οξύνο, εάν μεν μετά την όξυση αυτή, δηλαδή το ενός χρόνου φθογκοσίμου, το κάνω 2 δεύτερα. Το πρώτο δεύτερο, ας πούμε, οξύνεται, το δεύτερο έρχεται στη φυσική του αυτό θέση, τονική θέση. Εάν έχει και επετακολουθεί κατάβαση αναμία φωνή ασχέτου συλλογικού γράμματος, όταν είναι μετά το ψηφιστό δεν έχουμε ανάβαση κινδύματα, ναι. Αυτό το ψηφιστό τώρα θα δηλώσει διπλήν ανάβαση, ώστε η κατάβαση να είναι η ανάβαση των κεντημάτων, ας πούμε. Είναι δηλαδή πλέον αναλυτική. Πλέον αναλυτική. Συγκεκριμένη ανάλυση. Και με ντοκουμέντα ότι έτσι είναι, αγαπητοί μου, έτσι μας τα έφερε η ζώσα παράδοσης, την οποία δεν μπορούμε να αρνηθούμε σε καμιά περίπτωση. Σε καμιά περίπτωση. Διότι αλλιώς φτάνουμε στο τα. Τέτοιο πράγμα δεν είναι η μουσική μας. Είναι ανθρωπρεπής, σοβαρή, εκκλησιαστική. Μάλιστα. Καταργούνται λοιπόν, πριν πω για την καταργήση, ποια από τα υπάρχοντα στοιχεία της παρασημαντικής γραφής παραμένουν, δάσκαλε? Παραμένει και το ψηφιστό και το έτερο. Γράφονται δηλαδή? Βεβαίως. Μάλιστα. Βεβαίως. Μα είναι από εκεί προέρχονται. Αυτά τα έχει η παρασημαντική των Βυζαντινών. Τα είχε. Αλλά πρέπει να τα ερμηνεύσουμε το κάθε ένα. Τι ακριβώς κάνει. Το κλάσμα, αγαπητοί μου, γιατί το λέμε κλάσμα και την απλή. Σύμφωνα με την ενέργεια τους πήραν το όνομα. Σύνδεσμος, από κάτω όταν γραφεί στις απλές σύνδεσμος, έτερον το λέμε, όπως έγινε η τονικότης του φθογκοσίμου, θα έχει και απλή, δηλαδή θα γίνει σαν κλάσματα, τάκ, οι απλές. Ενώ είναι σκέτα απλή, απλώς συνεχίζει τη φωνή του φθογκοσίμου. Κλάσμα θα πει δηλαδή το κλάσμα. Τονίζεται δηλαδή, έχει τονιστικότητα το κλάσμα. Όλα αυτά, αγαπητέ μου, θα έρθουν σαν μέθοδο και ελπίζω θα με καταλάβουν όλοι. Και πρώτη αυτή η Εκκλησία, πρώτα η ίδια Εκκλησία, με το ότι γίνεται πλέον η μουσική μας κατανοητή και γραπτός γράφεται εύκολα και ψάλεται χωρίς καμιά δυσκολία. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι όμως τώρα, δάσκαλε. Αυτή τη στιγμή ο Αθανάσιος Καραμάνης έχει κυκλοφορήσει ένα 7τομο έργο. Σύμφωνα με την νέα παρασημαντική γραφή, τι γίνεται? Θα πάει περίποτο, όπως θα πάνε περίποτο όλα τα προηγούμενα, όχι την ουσία τους, αλλά σαν παρασημαντική. Βλέπετε λοιπόν, εγώ εναντίον μου είναι εγώ τώρα. Δεν μου ενδιαφέρει ποτέ όμως ο Καραμάνης, μου ενδιαφέρει η μουσική.
Αυτή είναι η διαφορά μας, αγαπητέ μου. Εναντίον πάω. Αλλά προκειμένου να προσφέρω στην Εκκλησία μας, δεν λογαριάζω τίποτα. Συμφέρον δεν βάζω. Όχι. Θα πρέπει να περισσώσουμε, αγαπητέ μου Γιάννη, το εκκληστικό μας μέλος. Τη χρειά των ήχων πρέπει να περισσώσουμε. Να τη δώσουμε πλούσια πλέον στα χέρια κάθε Καλιφώνου που θέλει να γίνει κάτοχός της, να τη μάθει. Να μην υπάρχει περίπτωση, δεν μπορώ να τη μάθω. Ενώ σήμερα δεν μπορώ να τη μάθω και πολλοί είναι αυτοί που αλλάζουν δρόμο. Έρχονται μεν, εγώ άρχισα με 5, μόνο εγώ έμενα από τους 5. Μάλιστα. Συνεχίζω πάλι τις ερωτήσεις πάνω σε αυτό το θέμα, το οποίο πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό. Δάσκαλε, όλοι οι προηγούμενοι σου, οι οποίοι έκαναν μία τομή, και γι' αυτό έχω την αντίρρηση ως προς τη σχολή του Αγγελόπουλου, του Καρά, είναι ότι βγάλαν ένα θεωρητικό χωρίς να το δώσουν στην Εκκλησία και στην επιστήμη και να πούνε γράψαμε αυτό το θεωρητικό, το δίτομο, που δεν καταλαβαίνει άνθρωπος βέβαια, εν πάση περιπτώσει. Να το πάρετε, να το δείτε και αν εγκριθεί να το κυκλοφορήσουμε. Ο Καραμάνης πώς ενεργεί αυτή τη στιγμή? Αφού το τελειώσω, πρώτα ο Θεός, θα το στείλω σε όλους τους δεσποτάδες. Σε όλους. Δηλαδή αυτοί που να είναι. Αυτοί θέλουν τους ψάλτες, το θέλω δηλαδή ως υπεύθυνοι της εσωτερικότητας της Εκκλησίας. Εγώ από εκεί ξεκίνησα. Τι θα γίνει η λειτουργικότητα της Εκκλησίας? Τι θα γίνει, πώς θα βρει ψάλτη ο παπάς για να κάνει τη δουλειά του? Είναι πρόβλημα μεγάλο. Η ύπαιθρος χώρα πάσχει, πώς το λένε. Παπάς οπωσδήποτε θα υπάρχει. Διότι άμα δεν υπάρχει παπάς δεν χρειάζεται και ο ψάλτης. Αλλά παπάς θέλει ψάλτη. Εδώ έχουμε φαινόμενα να έχει την παπαδιά του, να τη μάθει μερικά πράγματα για να τον κάνει να το βγάλει τη λειτουργία του ο άνθρωπος. Έτσι θα πάμε. Δεσπότης μου είπε πήγα σε τάδη Κομμόπολη και δεν έκανα λειτουργία, δεν είχα ψάλτη. Έτσι ξεκίνησε το έργο μου, αγαπητέ μου. Τα φθορικά σημεία γίνονται 6 μόνον αντί 20 που έχουμε έναν κούπο φθορικά σημεία, γιατί για να πούμε την παραλλαγή κάθε ήχος πούμε να κάνουμε τη φθορά. Γιατί όλα αυτά? Έναρξης που σημαίνει έναρξη του ήχου, ήχουστάδε. Έναρξη. Θέλω να αλλάξω. Απόδομα. Αυτά είναι της βυζαντινής σημειογραφίας. Απόδομα. Μηδενίζουμε τον ήχο. Και κάνουμε νέον οπλισμό με υφίση, με διέση, με ημιδιέση, με υφίση. Τοπική εντός παρενθέσεως. Ελεύθερη. Πάει. Συνέχεια. Θα σταματήσουμε κάπου. Θέλω να κάνουμε δεύτερη αυτή. Πάλι απόδοση. Νέος οπλισμός. Θα επανέλθουμε όμως στον ήχο. Έναρξη πάλι. Χωρίς οπλισμό. Μην καταλαβαίνεις. Φτάνουμε πλέον στο σημείο όπως έχει το πεντάγραμμο. Το πεντάγραμμο όμως είναι για το πιάνο. Διαστήματα πιάνο. Εμείς έχουμε το εναρμόνιο. Επιμένω, δάσκαλε. Μας ακούνε τώρα και θα μας πούνε ότι γιατί εμείς να πάμε προς τους ευρωπαϊστές και να πάμε προς το δικό του σύστημα το συγκεκριμένο? Καθόλου δεν πήγα προς τα εκεί. Ναι. Δεν πήγαμε καθόλου. Δεν πήγαμε καθόλου προς τα εκεί. Ούτε δυνατόν το βυζαντινό μέλος να ψαλεί με το πιάνο. Κανένας ήχος δεν αποδίδεται ακριβώς όπως το θέλετε το μέλος. Είναι έργο της μελωδίας αυτό. Δεν το κάνουμε, το βρίσκουμε στον ήχο. 13 χρονών ήμουνα. Όταν έφτασα στο Κεκραγάριο, θέλησα να το παίξω με το μανδολίνο. Να το παίξω με το μανδολίνο. Εγκαταβάσει ο Βου. Εδώ ο κύριος αυτής έλεγε δεν ακούγεται καλά αυτά στο Βου. 13 χρονών. Τι συμβαίνει? Δεν είναι το δηλαδή μητώνιον τόνος, αλλά ούτε και τόνος σε μητώνιον. Δηλαδή 6 και 12, 18 ή 12 και 6, 18. Εφόσον δεν είναι λοιπόν το διάστημα 6 και 12 ή 12 και 6, το 18 πώς μεράει στις τιμές? 9 και 9.
Ο Χρήσανθος καθόρισε τον βούο συνέ, δεν είναι. Ανέγραφε όμως ο Χρήσανθος ότι μόνο εγκαταβάσεις των πρώτων ήχων ήταν μέσα. Τότε το έβολε όμως ως στατικό, ναι. Εκεί το λάθος του. Ότι δεν υπάρχει πρόβλημα για την ανάβαση. Δεν υπάρχει. Όπου πάει θα πάει στη θέση του. Εγκαταβάσει όμως ο δεσπόζουν πά, του λέει έλα πιο κοντά μου. Το αντίθετο ο βου, όταν είναι ο βου ήχος, τότε ο βου λέει τον πά έλα κοντά μου, έλα κοντά μου. Τον γα τον αφήνει να πάει στη θέση του, όταν καταβάσει του λέει έλα πιο κοντά. Ο βου, ο δεσπόζουν βου. Με καταλάβατε. Εδώ είναι τα μυστικά. Θα χρειαστεί, πώς το λένε, να γίνει συζήτηση απάνω στα θέματα αυτά και είμαι στη διάθεση οποιοδήποτε. Θα τα αναλύσω αυτά και πρακτικός. Και πρακτικός. Όταν λέμε νύπα, μπήκαμε στον πρώτο ήχο πλέον. Δεν είναι κλίμακα. Κλίμακα του ήχου είναι. Βουγάδι. Όλα στη θέση τους. Γαγα, βουπα, βουπα, βου, κύριο βουπα, βουπα. Βλέπετε πως έλκεται ο βου προς τον πα. Πάμε στον βου μας. Δεν θα πούμε παβού τόνους. Παβού, νυπαβουνεάνες, άλσαν άνανες, τώρα νεάνες, διγαβού και διγά, και διγά, και διγαβού, λέγεται. Γαβουγα, νάνα, βουγαγα, ο βου γλύφτουν γα, δεσπόζοντα. Ύστερα πώς είναι δυνατόν να είναι βαρύς ο ζώο. Μα αφού άμα δεν είναι βαρύς δεν θα γίνει τετράχορδο. Γαζό, υποχρεωτικά να τον κάνεις τον ζώο βαρύ. Γενικά δηλαδή βαρύ, πώς το λένε. Διότι τέλος δεν γίνεται τετράχορδο, θα είναι 36. Όταν αυτά δεν τα ξέρουμε, δεν τα καταλάβαμε, τι περιμένουμε να ακούσουμε. Αυτά τα ακούμε. Και μας λένε οι Ευρωπαίοι. Περιμέναμε να μας βοηθήσετε να καταλάβουμε τι είναι αυτά που στην πράξη ακούμε εμείς, αλλά δεν μας δίνει την ευκαιρία να τα καταλάβουμε. Εγώ ήκουσα από Ευρωπαίους τα καλύτερα λόγια. Και μάλιστα κάποιος φορμόζης λιγόμενος, ναι, μακαρίτης τώρα, θέλω να πιστεύω, λέει, σε παρακολούθησε εγώ και στην κηδεία ακόμα, λέει, εσύ δεν με ξέρεις, λέει. Θέλω να πιστεύω ότι αυτός ο τρόπος που ψάλεις εσύ, αποδίδεις αυτή τη μουσική, έτσι πρέπει να ψάλει τούτα, λέει, και στο Βυζάντιο. Ακούς, λέω, δεν μπορώ να έχω γνώμη ακριβώς. Αλλά εγώ πάντως έτσι την ήκουσα τη μουσική από στόματα, έμπειρα κλπ. Και έτσι την εκφράζω. Δάσκαλε, όταν κυκλοφόρησε ένα βιβλίο θεωρητικό και έλεγε μέσα συγκεκριμένα του λίθους φραγιστέντος υπό τον Ιουδαίων. Άστα, αυτά είναι για να γίνει. Όχι, να σας πω. Ναι. Από τούτη την εκπομπή το εστιλίτευσα. Με πήρε λοιπόν ο συγγραφέας του βιβλίου και μου είπε, κοίταξε να δεις, αυτή είναι η διαφορά μας με την ευρωπαϊκή μουσική. Τι λέει, λέω, η παραφωνία είναι η διαφορά μας. Τι λέει, πες το. Λέω, με συγχωρείτε. Και εκεί μάλιστα δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο, μπορούμε να μιλήσουμε για ένα πολύ σημαντικό θέμα. Του λέω, με συγχωρείτε, έχει σχέση το δημοτικό τραγούδι με τη βυζαντινή μουσική? Λέει, έχει. Άρα δηλαδή ένα κριτικό τραγούδι στον ίδιο δρόμο, στον ίδιο ήχο, θα λέγαμε, ας πούμε, όσο βαρούν τα σίδερα, αμαν, αμαν. Λέει, ναι, αυτή είναι, λέει, κυριέ μου, η διαφορά που δεν μπορούν να μας καταλάβουν οι ευρωπαϊστές. Η παραφωνία. Ναι. Η παραφωνία είναι η διαφορά. Ναι. Εδώ λοιπόν... Αυτόν που λέτε εγώ τώρα, ας μην πούμε το όνομά του. Του είπα πόσα χρόνια διαφορά έχουμε. Έτσι, παιδί μου είναι αυτός. Που έχω εγώ 68 χρόνια. Τόσα χρόνια διαφορά έχουμε στην τέχνη, λέω. Του είναι από εκεί. Ήταν κι άλλοι εκεί πέρα. Τόση διαφορά έχουμε, λέω. Θέλει να φας πολλά ψωμιά για να φτάσεις εκεί που βρίσκουμε, στην τέχνη.
Εδώ τώρα έκανα μία σύγκριση, δάσκαλε, η μια μουσική με την άλλη, το είπαμε και σε κάποια άλλη εκπομπή, έχουν άμεση σχέση, έτσι δεν είναι? Ποια? Η Βυζαντινή με την παραδοσιακή μας μουσική. Βεβαίως. Τους ίδιους δρόμους, Βεβαίως. τους ίδιους ήχους. Η μελωδία γενικά, αγαπητέ μου, διότι για μελωδία μιλάμε, που είναι επιστήμη μέλος. Τα ίδια λοιπόν οι Τούρκοι. Γι' αυτό και λένε μοιάζουν, μα μοιάζουν, μελωδία έχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Το οποίο είναι μακάμ λένε, τον ήχο το λένε μακάμ. Οι Ινδοί λέει το λένε τακχήμ. Οι αρχαίοι το λέγανε τρόπο. Τρόπο. Δεν λέγανε τρόπος εστί, είδος τι μελωδίας. Χωρίς το όξο. Ήχος εστί ιδέα μελωδίας. Η Βυζαντινή. Ναι. Άρα λοιπόν εδώ, συνεχίζουμε τώρα, η Βυζαντινή μουσική την οποία παρουσιάζουν οι διάφοροι από εδώ και από εκεί και οι οποίοι λένε εμείς είμαστε, εγώ είμαι. Μακάρι να ήταν, αλλά δυστυχώς δεν είναι. Εάν δηλαδή ένας άνθρωπος έχει κάποια εμπειρία μουσική και επαναλαμβάνω ότι οι Ευρωπαίοι μας αυτά που ακούν τα καταλαβαίνουν. Εγώ έχω συζητήσει, δηλαδή, πώς το λένε. Αντιλαμβάνονται την έλξη. Ότι ναι, υπάρχει έλξη. Αλλά την έλξη είδε προηγουμένως μου πεις, μα είπε ένα και 12 τόνους, 6 το ημιτόνιο, 3 το τετραγωνικό. Το οποίο είναι στοιχείων μέτρησης. 2, 3, 6 το ημιτόνιο. 3 επί 3 ίσον 9 το υπερημιτόνιο. 4 επί 3 12 ο τόνος. 5 επί 3 3, 5, 15 ο υπερτόνος. 6 επί 3 ίσον 18 το τριημιτόνιο. Τέλος δε το υπερημιόλιον. 3 επί 7 21. Αυτά δεν είναι δικά μου λόγια. Το αριστοξένωση. Αυτά είναι τα διαστήματα, τα λεγόμενα εναρμόνια διαστήματα. Εναρμόνιον μέρος. Μάλιστα. Με ειδοποιούν ότι τελειώσαμε. Δυστυχώς, δάσκαλε. Τελειώσαμε. Δυστυχώς. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω, να σου ευχηθώ υγεία, μακροημέρευση για το καλό της μουσικής μας, διότι πιστεύω το αντιλήφθηκαν οι φίλοι τηλεθεατές ότι όταν ένας Καραμάνης με ένα 7τομο έργο με τόσες κασέτες, δίσκους, CD και τα λοιπά λέει κάνω κάτι καινούριο, πάει αντίθετα στα συμφέροντά του. Βεβαίως. Άμεσα. Άμεσα. Βέβαια. Δάσκαλε, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ, αγαπητέ μου Γιάννη, και εύχομαι με αυτή σου την προσπάθεια να βοήθησες ή να βοηθήσαμε μαζί για να ανοίξουν τα αυτιά τους. Γι' αυτό ο Χριστός έλεγε, ο έχουν όταν ακούγει να ακούεται, δεν ακούν όλοι. Φίλες και φίλοι, και σε εσάς θερμές ευχαριστίες που μείνατε κοντά μας στην πρώτη εκπομπή. Εμείς εδώ θα είμαστε κάθε Κυριακή στο Κρέτα Channel με ορθοδοξία, γένος και παράδοση. Καλή σας ημέρα.